Ο Ολυμπιακός είχε στόχους στους ομίλους του Champions League για φέτος. Η ώρα των ομίλων ήρθε, πρώτος αγώνας. Yes, we are excited. We are happy. We start this competition. This for us is very important. It's also for prestige for everybody, for the club, for the players, for staff. And we play with this big team. It's the last champion in Europe, but it's nice. We know it's hard, but it's very nice opportunity to play with this kind of team. Ναι, είμαστε ενθουσιασμένοι που ξεκινάμε τους αγώνες του ομίλου του Champions League. Παίζουμε με τη Ζάξα που είναι η τελευταία πρωταθλήτρια, ο κάτοχος δηλαδή του τίτλου του Champions League. Ξέρουμε ότι είναι πολύ σκληρό για όλους μας, γιατί είναι ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, αλλά είναι κάτι το οποίο το περιμένουμε για να το απολαύσουμε και είναι πάρα πολύ σημαντικό και για το πρεστίζ του συλλόγου, των παιχτών, των ανθρώπων του staff. Είναι πολύ σημαντικά παιχνίδια και ανυπομονούμε να ξεκινήσουμε. Το μυστικό ή το κλειδί μιας καλής εμφάνισης ποιο είναι? For one good performance in these games. Okay, first of all, they are the team make less mistake. They are so smart and play with a lot of variation, especially in service. Short, long, bomba, line have a lot of variation in service. We must ready and anticipate this situation. And after this, if we are ready, we can find a solution for this problem. I think this is the key for staying in the game. Ναι, είναι μια πολύ έξυπνη ομάδα η Ζάξα. Δεν κάνουν λάθη, δεν δίνουν εύκολους πόντους στον αντίπαλο. Πλεονέκτημά τους μεγάλο είναι οι τοποθετήσεις που κάνουν, ειδικά στους σερβίς. Κάνουν κάποια κοφτά, κάποια πιο μακριά, σημαδεύουν τις γραμμές, κάποιες φορές ρισκάρουν, κάποιες όχι. Πρέπει να αντιπαρέλθουμε αυτά τα προβλήματα, να βρούμε λύσεις σε αυτή την πίεση που θα μας ασκήσουν σε αυτόν τον τομέα και να βρούμε λύσεις πάνω σε αυτό. Αυτό είναι κυρίως δηλαδή το κλειδί. Thank you very much. Thank you.